Zatímco špičkoví světoví sportovci bojují o medaile na právě probíhajících letních olympijských hrách 2024 v Paříži, archeologické naleziště starověké Olympie, kde byl zažehnut olympijský oheň, láká turisty z celého světa, aby se podívali na místo zrodu olympijských her. Τα αγωνίσματα δεν ξέρουμε ακριβώς πόσα ήταν, γιατί υπήρχε και το πένταθλο που συνδύαζε κάποια αγωνίσματα. Ουσιαστικά όμως είχαμε αγώνες ανδρών, αγώνες παιδών, συνδυασμός αγωνισμάτων όπως ήταν το πένταθλο, οπλιτοδρομία και βέβαια αρματοδρομίες που ήταν το μόνο αγώνισμα που δεν γίνονταν στο στάδιο αλλά στον υπόδρομο της Ολυμπίας. Παρακαλώ.